Αμμόχωστος, μια πόλη με ιστορία που εδώ και 40 ολόκληρα χρόνια παραμένει σφραγισμένη, απαγορευμένη για τους Ελληνοκύπριους κατοίκους της. Ένα τμήμα, η πόλη Φάντασμα, η περίκλειστη περιοχή, το Βαρόσι, στοιχειωμένο από τον πόλεμο και το χρόνο. Το χρόνο που σταμάτησε στις 16 Αυγούστου 1974, την ημέρα που καταλήφθηκε η πόλη από τον τουρκικό στρατό. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ, στην πόλη του Ευαγόρα, για να ανιχνεύσουμε το παρελθόν, να πατήσουμε στο παρόν και να κοιτάξουμε μπροστά, να ατενίσουμε το μέλλον. Κάποτε ο ήλιος του μεσημεριού, κάποτε φούχτες υψηλή βροχή και τα κρογιάλι γεμάτο θρύψαλα παλιά πιθάρια. Ασήμαντες οι κολόνες, μονάχα ο Άγιος Επιφάνιος δείχνοντας μουντά, χωνεμένη τη δύναμη της πολύχρησης αυτοκρατορίας. Αμμόχωστος, η κοσμοπολίτικη πολιτεία, η πόλη των πορτοκαλαιώνων και της χρυσής αμμουδιάς που εκτοπίζονται από τον μπετόν. Των 50 περίπου χιλιάδων κατοίκων που εκτοπίζονται από τις μυριάδες των τουριστών που την διεκδικούν και την κερδίζουν. ...110.000 τουρίστες πέρασαν από την Αμμόχωστο το 1972 και οι περισσότεροι υποσχέθηκαν στον εαυτό τους να ξανάρθουν κάποτε. Οι 26 ξενοδοχεία προσφέρουν άνετη διαμονή σε 3.500 περίπου επισκέπτες. Άλλα 19 βρίσκονται υπό ανέγερση για να προσφέρουν φιλοξενία σε άλλους τόσους ξένους. Η αμμουδιά, ο ήλιος, η θάλασσα, τα καφεστιατόρια και μπαρς, τα καφέ, οι δισκοθήκες, τα νυχτερινά κέντρα και οι αίθουσες των ξενοδοχείων κάνουν ευτυχισμένους τους ξένους μας και την Αμμόχωστο γνωστή πια σε όλο τον κόσμο. Ένα πρωτοφανές ρεκόρ για την Κύπρο. Μια επιτυχία και ένας φόβος. Θα μείνει χώρος και για τους βαροσιώτες. Τα νέα κορμιά περάσαν απ' εδώ, τα ερωτεμένα. Παλμοί στους κόλπους, ρόδινα κοχύλια και τα σφυρά τρέχοντας άφοβα πάνω στο νερό και αγκάλες ανοιχτές για το ζευγάρωμα του πόθου. Κύριος επί υδάτων πολλών πάνω σε αυτό το πέρασμα. Πριν λίγα χρόνια η Αμμόχωστος ήταν η πόλη των περιφολιών και των ανεμομήλων, των 5-6 καφενείων, των σκοτεινών δρόμων, των καλαμιώνων, της λάμπας πετρελαίου με το γυαλί και το φυτίλι, του γιασεμιού και των τριανταφυλλιών, των γραφικών παρκονιών με τις γλάστρες, των δρόμων με τις ξύλινες πόρτες, με τους χοντρούς σύρτες. Των λίγων αρχοντικών, με τις αυλές, με τους μεγάλους ηλιακούς, με τα λευκά μάρμαρα. Σήμερα στην επαρχία Αμμοχώστου λειτουργούν 200 βιομηχανικές μονάδες, οι οποίες απασχολούν 3.000 περίπου πρόσωπα.
138 από τις βιομηχανίες αυτές λειτουργούν στην πόλη της Αμοχώστου και απασχολούν 2.000 περίπου πρόσωπα. Ένα μεγάλο μέρος των προϊόντων αυτών εξάγεται στο εξωτερικό από το λιμάνι της Αμοχώστου, του οποίου η κίνηση σήμερα έχει ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Σαλαμίνα, κέντρον πολιτισμού του 400 π.Χ. Ιδρυτής της πόλεως ο Τεύκρος, ήρωας του Τροϊκού πολέμου, γιος του Τελαμώνα, βασιλιά της ελληνικής νήσου Σαλαμίνας. Δόξα της Σαλαμίνας και της Κύπρου η βασιλεία του Ευαγόρα, όπου με τις τέχνες και τα γράμματα η Σαλαμίνα και η Κύπρος ακτινοβολούσαν σ' ολόκληρο τον τότε κόσμο. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Αμοχώστου συγκεντρώνεται όλο το μεγαλείο της εποχής αυτής. Η Αμόχωστος κτίζεται το 274 π.Χ. από τον Πτολεμαίο τον Φιλάδελφο, που της δίνει το όνομα Αρσινόη. Ακμάζει στη Βυζαντινή εποχή και μετονομάζεται σε Νέα Ιουστινιανή. Από την πόλη πέρασαν κατά καιρούς πολλοί κατακτητές. Ανάμεσά τους και οι Ενετοί που γίνονται κύριοι της πόλης το 1489. Χτίζουν μεγαλοπρεπείς ναούς και φρούρια. Ένας πύργος του φρουρίου ήταν γι' αυτός του Οθέλου, όπου ο Σέξπιρ τοποθετεί τη δράση της περίφημης τραγωδίας του. Μα όπως είναι φυσικό, για μια θαλασσοφίλητη πόλη κυριαρχούν τα σπορ του υγρού στίβου, στα οποία οι βαροσιώτες έχουν παράδοση. Η Αμόχωστος προετοιμάζεται για τη γιορτή του πορτοκαλιού. Η πρώτη γιορτή του πορτοκαλιού έγινε το 1935. Από τότε η γιορτή αυτή επευλήθη και έγινε θεσμός για την Αμόχωστο. Η παρατηρηθήσα κατά τα τελευταία έτη άνευ προηγουμένου πρόοδος, η συνεχής, η αλματώδης και πολύπλευρος ανάπτυξης της πόλεως μας αποτελούν ακόμη έναν αψευδή μάρτυρα ότι η Αμόχωστος είναι η διάδοχος πόλης
της αρχαίας Σαλαμίνος. Το Δημοτικό Συμβούλιο της πόλεως μας προσπαθεί να προγραμματίσει και να κατευθύνει αυτήν την πολύπλευρον ανάπτυξη εις τρόπον ώστε η πόλη μας να γίνει μια ωραία, σύγχρονος, ελληνική, ευρωπαϊκή πόλη, μέσα στην οποία θα αισθάνονται την χαρά και την ευτυχία να ζουν όχι μόνο οι ξένοι περιηγητές, αλλά και ήδη οι κάτοικοι. Από αυτή τη χρυσή άμμο πήρε το όνομά της η Αμμόχωστος, γιατί πριν λίγα χρόνια ήταν κυριολεκτικά χωμένη στην άμμο. Σήμερα είναι εχμαλωτισμένη στον μπετόν. Και δεν είναι λίγοι οι κάτοικοι της που θα ήθελαν, όσο αναχρονιστικό κι αν φαίνεται αυτό, να χαίρονταν την άνοιξη τους ανθούς των περιβολιών και να βλέπουν την άπλα του πράσινου και του κιανού στη θέση των όγκων του τσιμέντου που κρύβουν τον ήλιο. Εάν με την πρόοδο εννοούμε την ανέγερση ξενοδοχείων και κτηριακών συγκροτημάτων, νομίζω ότι έγινε τεραστία πρόοδος. Αλλά πρέπει να προσέξουμε και τον άνθρωπο. Την πρόοδο της Αμμοχώστου την αντικρίζουμε με ευχάριστο πνεύμα και χαιρόμαστε με τους ξένους μας. Η πρόοδος της Αμμοχώστου είναι προσωρινή, διότι δεν υπάρχει μακροχρόνιος προγραμματισμός. Η κοινωνία στο Βαρόσιν έχει αλλάξει πολύ και ο τρόπος ζωής και έτσι οι νέοι και οι νέες μπορούν να συμπεριφέρονται πιο άνετα και να κάνουν αυτό που τους αρέσει χωρίς να επηρεάζονται από τις παλιές προλήψεις που επικρατούσαν. Η πρόοδος οπωσδήποτε είναι καλή. Μας βρήκε όμως κάπως απροετοίμαστους και ανοργάνωτους να τη δεχθούμε. Πάντως πιστεύω ότι τα προβλήματα μας σύντομα θα λυθούν. Τότε σ' άκουσα βήματα στα χαλίκια. Δεν είδα πρόσωπα. Σαν γύρισα είχαν φύγει. Όμως βαριά η φωνή, σαν το περπάτημα καματερού. Έμεινε εκεί στις φλέβες του ουρανού, στο κύλισμα της θάλασσας, μέσα στα βότσαλα, πάλι και πάλι. Η γης δεν έχει κρικέλια για να την πάρουν στον ώμο και να φύγουν. Μήτε μπορούν, όσο κι αν είναι διψασμένοι, να γλυκάνουν το πέλαγο με νερό μισοδράμι. Και τούτα τα κορμιά, πλασμένα από ένα χώμα που δεν ξέρουν, έχουν ψυχές. Μαζεύουν σύνεργα για να τις αλλάξουν. Δεν θα μπορέσουν. Μόνο θα τις ξεκάμουν, αν ξεγίνονται οι ψυχές. Περάσαμε έξω από την παλιά Αμμόχωστο τη Μεσαιωνική και ακόμα ήταν τα δικά μας τα τάγκς που είχαν περικυκλωμένη την παλαιά Αμμόχωστο που γνωρίζετε ήταν τότε θύλακας. Αλλά όμως το ίδιο το Βαρόσι, το οποίο γνώριζα γιατί τελείωσα το πρώτο γυμνάσιο Αμμοχώστου, ήταν νεκρό, είχε φύγει ήδη ο πληθυσμός. Αυτό είναι μια εικόνα που αποτελεί πληγή μέσα στην δική μου ψυχή και πιστεύω όλων εκείνων που είδανε την εγκαταλελειμμένη πόλη η οποία προηγουμένως έσφιζε από ζωή. Αυτές είναι όμως αναμνήσεις που δεν φεύγουν και ελπίζω να γυρίσουμε την ιστορία και να ζωντανέψει η πόλη. Έντονα συναισθήματα για το κακό που κάναμε και μας έκαναν σε αυτόν τον τόπο. Για το τι μπορούσε να ήταν και δεν ήταν και γιατί έγινε αυτό το πράγμα και για τα λάθη τα μεγάλα που γίνανε και γίνονται ακόμα σε μια τόσο ωραία χώρα και σε έναν τόσο ωραίο τόπο όπως η Κύπρος, πώς σκοτώνουμε το ωραίο με τις δικές μας μικρότητες και πόσο ο τόπος
είναι πολύ πιο μεγάλος από εμάς που μένουμε σε αυτόν τον τόπο. Δεν ήταν καθόλου προγραμματισμένη η κατάληψη της πόλης της Αμμοχώστου. Και γι' αυτό όσοι έβλεπαν, εγώ εκείνη την ημέρα ήμουν στο εξωτερικό, βλέπαμε τι συνέβαινε στην Κύπρο και πάνω στο χάρτη που παρουσιάζαν τα ξένα ειδησιογραφικά πρακτορία, έβλεπαν τα στρατεύματα των Τούρκων να σταματούν εδώ έξω από τα τείχη της πόλης, πουθενά αλλού. Και γι' αυτό ήταν για όλους ένα σοκ. Βέβαια για την οικογένεια ήταν, όπως και όλους τους άλλους, κάτι πολύ σημαντικό. Έφυγε η οικογένεια, πήγαινε καταρχάς προς το παραλίμνη, νομίζαν ότι θα επιστρέψουν πολύ γρήγορα την επομένη ίσως πίσω. Μετά κατέληξαν οι πιο πολλοί στη Λεμεσό ή στη Λάρνακα και οπουδήποτε αλλού. Ήταν κάτι, ομολογώ, που δεν το περιμέναμε, διότι υποτίθεται ότι η Αμμόχωστος δεν ήταν μέσα στα πλάνα των Τούρκων για να την καταλάβουν και ότι υπήρχε και δυνατότητα η πόλη να αμυνθεί. Παρόλον τούτον, στο τέλος η πόλη εγκατελείφθηκε. Όταν εφύγαμε από την Αμμόχωστον, εφοβηθήκαμε ότι κάτι θα έγινε του. Ήρθαμε στη Λάρνακα με τίποτε, δεν πήραμε τίποτε από το σπίτι μας. Και μετά μαθαίνουμε η Αμμόχωστος εγκαταλείφθηκε. Δηλαδή ούτε το επίστευα. Ήθελα να επιστρέψω πίσω. Μετά 15 Αυγούστου αρχίσαν πάλι τα αεροπλάνα να ακούμε τους βομβαρδισμούς που έγιναν εδώ στη Κόση. Αλλά πάλι δεν μπορούσα να πιστέψω ότι θα ξαναεπέστρεφα, ούτε ιδέα. Μας έβαλε η μητέρα στο οικογενειακό αυτοκίνητο, εμένα και τα δύο μου αδέλφια, με λίγα ρούχα για να πάμε για 2-3 μέρες. Πήγαμε στη Ξυλοφάγου σε ένα σπίτι στο χωριό, μας απλώσανε στρώματα σε ένα μεγάλο δωμάτιο και ήταν πανηγύρι, μωρά, πολλά, ξαδέρφια κλπ. Και δεν είχαμε καταλάβει τι γινόταν, δεν μας είχαν εξηγήσει οι γονείς μας τι γινόταν. Αργότερα το καταλάβαμε, αργότερα το καταλάβαν και εκείνοι, ότι δεν θα επιστρέφαμε αμέσως. Εν ξέραν ότι φεύγοντας και πηγαίνοντας ο καθένας όπου μπορούσε και ύστερα στο δασάκι της Άχνας, εν καταλάβαν ότι η ζωή μας, εν καταλάβαμε όλοι ότι η ζωή μας ετέλειωσε εκεί. Ετέλειωσε. Δηλαδή δεν ξαναείχαμε εμείς οι Αμμοχωστιανοί καμία πρόσβαση πια, όχι μόνο στην πατρίδα μας, όχι μόνο στο σπίτι μας, αλλά στην παιδική μας ηλικία, στη ζωή που ζήσαμε σε αυτήν την πόλη. Δεν υπάρχει τρόπος να γυρίσεις στις αναμνήσεις σου όταν υπάρχει ένας τείχος, όταν υπάρχει ένα σειρματόπλεγμα, όταν υπάρχει ένας Τούρκος στρατιώτης. Θαλασσινός ο κόρφος σου κι ανθεί στις αμασχάλες κι ολοδωρός πως μύριζες στις πρώτες τις ψυχάλες. The Greek Cypriot town of Famagusta used to be one of the most popular resorts in the Mediterranean. Now it's a ghost town. When the Turkish army attacked from the north, everybody left the place. It's been exactly the same since August the 14th. Nothing has been touched. It's a total ghost town. The Greeks who left Famagusta during the war have not yet given up the hope that they'll take this city back again. But it's an unrealistic dream. The Turks have said that they mean to reopen this place as a tourist resort by next summer. And that means that the money from the tourist industry, the largest in Cyprus, will go into Turkish pockets. And that suggests that they mean to take a firm foothold on the economy of this island.
This is Tom Aspel at Famagusta in Cyprus. Well, the fact that the Turks haven't really moved into Famagusta could suggest that at some future date they're prepared to negotiate and perhaps let the Greeks have it back. But until that happens, it remains deserted. This is Rhys Jones for John Craven's Newsround, Famagusta in Cyprus. Μετά τα τραγικά γεγονότα του 1974 και την κατάληψη της Αμμοχώστου στις 16 Αυγούστου από τα τουρκικά στρατεύματα, η επιστροφή της πόλης στους νομίμους κατοίκους της έγινε επανειλημμένα αντικείμενο διαπραγματεύσεων ανάμεσα στην ελληνοκυπριακή και τουρκοκυπριακή πλευρά. Η περίκλειστη περιοχή της Αμμοχώστου, το Βαρόσι, η πιο ανεπτυγμένη και κοσμοπολίτικη περιοχή, είχε διαχωριστεί από τη συνολικότερη διευθέτηση του Κυπριακού. Η περιοχή περιφράχτηκε και έμεινε κλειστή κάτω από τον έλεγχο του τουρκικού στρατού. Ένα χρυσό διαπραγματευτικό χαρτί. Από τα πρώτα στάδια των διαπραγματεύσεων, η ελληνοκυπριακή πλευρά απέτησε την επιστροφή της περίκλειστης περιοχής. Ήταν άμεσα κατοικήσιμη και η επιστροφή των νομίμων κατοίκων της θα αποτελούσε έμπρακτη απόδειξη για έναρξη μιας διαδικασίας άρσης των τετελεσμένων του 1974. Σε αυτό το σημείο η υπόθεση των Βαροσίων απέκτησε ισχυρή διεθνή υποστήριξη, ιδίως μετά την πρώτη συμφωνία κορυφής Μακαρίου Ντεχτάς το 1977. Το 1978 έγινε η πρώτη ολοκληρωμένη διεθνής πρωτοβουλία για επίλυση του Κυπριακού στο Αμερικανο-Βρετανο-Καναδικό σχέδιο. Σε αυτό το σχέδιο υπήρχε σαφής πρόνοια για επανεγκατάσταση των κατοίκων στην περίκλειστη περιοχή της Αμμοχώστου, έστω κάτω από την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών. Ταυτόχρονα θα άρχιζαν οι διαπραγματεύσεις για συνολική διευθέτηση του κυπριακού προβλήματος. Τίποτα από αυτά δεν συνέβη έως τον επόμενο σταθμό του Κυπριακού, τη Συμφωνία Κορυφής Κυπριανού Ντεχτάς το 1979. Η δεύτερη Συμφωνία Κορυφής έδωσε ρητά προτεραιότητα στην επιστροφή της περίκλειστης περιοχής της Αμμοχώστου. Μάλιστα, αυτό έπρεπε να γίνει ανεξάρτητα από την έκβαση των διαπραγματεύσεων ως χειρονομία καλής θέλησης της Τουρκίας. Η τουρκική πλευρά όχι μόνο αθέτησε τη συμφωνία, αλλά προέβη και σε ενέργειες που αποσκοπούσαν στον επικισμό της Αμμοχώστου. Οι διαπραγματεύσεις για τη συνολική διευθέτηση του Κυπριακού περιήλθαν για αρκετό χρονικό διάστημα σε πλήρες αδιέξοδο. Βήμα με βήμα, η Τουρκία, σε συνεργασία με τον τουρκοκύπριο ηγέτη Ραούφ Ντεχτάς, αξιοποιούσαν τον χρόνο για να εδραιώσουν τα τετελεσμένα. Το 1983 προχώρησαν στην ανακήρυξη του ψευδοκράτους, συγκεντρώνοντας τις αντιδράσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας και του συνόλου της διεθνούς κοινότητας. Το Συμβούλιο Ασφαλείας το 1984 αποδοκίμασε τις αποσχιστικές ενέργειες της τουρκικής πλευράς, περιλαμβανομένων και των απειλών για επικισμό της περίκλειστης περιοχής. Το ψήφισμα 550 επαναδιατύπωσε την απέτηση της διεθνούς κοινότητας για μεταβίβαση της περίκλειστης περιοχής στη διοίκηση των Ηνωμένων Εθνών για να επιστραφεί στους νομίμους κατοίκους της. Είχαν ήδη συμπληρωθεί 10 χρόνια κατοχής. Το Βαρόσι αποκτούσε ολόενα και περισσότερο την εικόνα της εγκατάλειψης, της πόλης φάντασμα. Οι διαπραγματεύσεις για τη συνολική επίλυση του Κυπριακού επανήλθαν στο προσκήνιο του διεθνούς ενδιαφέροντος επί προεδρίας Γιώργου Βασιλείου στα τέλη της δεκαετίας του 80. Συνέπεσαν με το θετικό διεθνές κλίμα κατάργησης των διαχωριστικών γραμμών στην Ευρώπη και μετουσιώθηκαν σε εντατικές συνομιλίες Βασιλείου Ντεχτάς υπό την αιγίδα του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ Μπούτρος Γκάλι. Το καλοκαίρι του 1992 ο Ραούφ Ντεχτάς απέρριψε τις πιο ουσιώδεις πτυχές της δέσμης ιδεών και του χάρτη Γκάλι για συνολική λύση, προκαλώντας την αντίδραση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Το Συμβούλιο Ασφαλείας καταδίκασε την αδιαλλαξία Ντεχτάς και με το ψήφισμα 789 έφερε ξανά στο προσκήνιο το ζήτημα της περίκλειστης περιοχής της Αμμοχώστου, απαιτώντας την επιστροφή της κάτω από τον έλεγχο του ΟΗΕ, ώστε να δημιουργηθούν οι συνθήκες για επανεγκατάσταση των νομίμων κατοίκων της.
Στην αμέσως επόμενη φάση των διαπραγματεύσεων όμως, οι διεργασίες για το Κυπριακό δεν εστίασαν σε συνολική διευθέτηση με βάση τη δέσμη ιδεών και το χάρτη Γκάλι, αλλά σε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που θα βοηθούσαν τις διαπραγματεύσεις. Σε αυτό το πλαίσιο, ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ κάλεσε τον νέο πρόεδρο της Κύπρου Γλάφκο Κληρίδη και τον Τουρκοκύπριο ηγέτη Ραουφ Δεκτάς, παρουσιάζοντας ένα πακέτο μέτρων που περιλάμβαναν επιστροφή της περίκλεισης περιοχής της Αμμοχώστου και ταυτόχρονα την επαναλειτουργία του αεροδρομίου Λευκωσίας και για τις δύο κοινότητες υπό τον έλεγχο των Ηνωμένων Εθνών. Το άλυτο Κυπριακό πέρασε άλλη μια μακρά περίοδο ακινησίας, κατά την οποία η τουρκική πλευρά ολόενα και σκλήρινε τη στάση της, αξιώνοντας λύση δύο χωριστών κρατών και όχι ομοσπονδίας. Η κατοχή έτεινε να συμπληρώσει σχεδόν 3 δεκαετίες έως ότου επαναληφθούν ουσιαστικές διαπραγματεύσεις για συνολική επίλυση. Και αυτό κάτω από το πρίσμα της επιτυχούς προώθησης της ένταξης της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι διαπραγματεύσεις άρχισαν το 2000 και κλιμακώθηκαν με ποικίλες τουρκικές αντιδράσεις και απειλές για 2 χρόνια. Κορυφώθηκαν στα τέλη του 2002 με την κατάθεση του σχεδίου Ανάν και του χάρτη Ανάν. Στο σχέδιο και τον χάρτη, η επιστροφή της περίκλειστης περιοχής της Αμμοχώστου περιελήφθη στα πρώτα στάδια εφαρμογής της λύσης και των ρυθμίσεων για το εδαφικό μαζί με την νεκρά ζώνη. Οι διαπραγματεύσεις για το σχέδιο Ανάν επαναλήφθηκαν παραμονές της τελικής ένταξης της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004. Οι δύο πλευρές συμφώνησαν σε υποχρεωτική διαιτησία και παραπομπή του σχεδίου Ανάν σε χωριστά δημοψηφίσματα χωρίς προηγούμενη συμφωνία των ηγετών τους. Η ελληνοκυπριακή πλευρά απέρριψε το σχέδιο Ανάν στο δημοψήφισμα τον Απρίλιο του 2004. Η κυβέρνηση του Τάσου Παπαδόπουλου κατέθεσε το 2006 πρόταση για επιστροφή της περιοχής σε αντάλλαγμα για πρόσκοπτη πρόσβαση στα τουρκικά λιμάνια και τα αεροδρόμια στο πλαίσιο ευρωπαϊκών υποχρεώσεων της Τουρκίας. Η πρόταση αυτή περιλάμβανε και την επαναλειτουργία του λιμανιού της Αμμοχώστου για απευθείας εμπόριο προς όφελος και των δύο κοινοτήτων κάτω από ευρωπαϊκή επίβλεψη. Η Τουρκία απέρριψε την πρόταση, αξιώνοντας άνοιγμα του αεροδρομίου Τύμπου για απευθείας πτήσεις. Η επιστροφή της περίκλεισης περιοχής της Αμμοχώστου ως μια κίνηση που θα τονώσει τις προσπάθειες για τερματισμό της διαίρεσης στην Κύπρο παραμένει στο τραπέζι 40 χρόνια μετά την κατάληψη της πόλης. Στο χώρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου έχει καταγραφεί μεγάλο ενδιαφέρον και υποστήριξη. Η κυβέρνηση του Νίκου Αναστασιάδη επιχείρησε να προωθήσει το ζήτημα της Αμμοχώστου, συνδυάζοντάς το με ενισχυτικές κινήσεις που θα αποδώσουν ισχυρό οικονομικό όφελος και για τις δύο κοινότητες και παράλληλα μια ισχυρή απόδειξη για να προχωρήσουν αποφασιστικά σε συνολική λύση του Κυπριακού. Η θέση της τουρκικής πλευράς όμως είναι ότι η περίκλειστη περιοχή της Αμμοχώστου αποτελεί μέρος της επίλυσης του Κυπριακού και της πτυχής του εδαφικού, εκτός εάν συνδυαστεί με το αεροδρόμιο Τύμπου. Σήμερα η εικόνα της πόλης φάντασμα είναι ένας από τους μεγαλύτερους αναχρονισμούς του 21ου αιώνα για ολόκληρη την Ευρώπη. Στο διεθνή χώρο, οι εισηγήσεις για να γίνει κάτι με την Αμμόχωστο έχουν προκαλέσει ξανά το ισχυρό ενδιαφέρον των Ηνωμένων Πολιτειών που βλέπουν την επίλυση του Κυπριακού κάτω από το φακό της σταθεροποίησης των σχέσεων στην Ανατολική Μεσόγειο, έχοντας υπόψη τη μεγάλη ρευστότητα στον αραβικό κόσμο. Και άλλοι παράγοντες της διεθνούς κοινότητας αναζητούν τρόπους να στηρίξουν τις διαπραγματεύσεις επίλυσης και η περίπτωση της Αμμοχώστου αντικρίζεται σαν μια ευκαιρία ώστε να αξιοποιηθούν οι οικονομικές δυνατότητες που θα δώσουν ανάπτυξη σε μια επανενωμένη Κύπρο. The United States encourages the leaders to discuss a package on Varosha and Famagusta. If the two sides were to agree on this, the United States would stand ready to assist on the implementation. Δεν είμαστε που θα μπορούσαμε να είμαστε σωματεία συντηρήσης μνήμης, είμαστε η πόλη. Δεν έχουμε την πόλη, αλλά η πόλη είναι οι κάτοικοι της
οι οποίοι παραμένουν ενωμένοι, έστω και αν βρίσκονται σε διαφορετικούς διάσπαρτοι σε ολόκληρη την Κύπρο. Έχουμε τα δημαρχία μας, εκλέγονται, κατά συνέπεια είμαστε μια ζωντανή μερίδα του λαού μας που διεκδικεί τον τόπο μας, τα σπίτια μας. Το όραμα της Αμμοχώστου, το όραμα μιας Μητρόπολης που θα δημιουργηθεί στο μέλλον, που θα αποτελέσει, αν θέλετε, και έναν πνεύμονα οικονομικής ανάπτυξης, μιας πολιτιστικής πρωτεύουσας, η οποία ήταν πάντα, μιας νέας Αμμοχώστου των Ελληνοκυπρίων, αλλά και δίπλα μιας μεσαιωνικής πόλης με πολύ μεγάλη ιστορία, μιας κοσμοπολίτικης πόλης που ανήκει στην Ευρώπη και στον κόσμο, μέσα στα πλαίσια, αν θέλετε, μιας λύσης που ελπίζουμε μια μέρα να έρθει. Σε αυτά τα πλαίσια πιστεύω ότι η Αμμόχωστος θα παίξει έναν πολύ μεγάλο ρόλο. Και ήδη η Αμμόχωστος σήμερα, τουλάχιστον στο εξωτερικό, είναι ένας φάρος ελπίδας για ολόκληρο τον Κυπριακό. Έχει προβληθεί και καμιά φορά που μιλούμε για αμμοχωστοποίηση του Κυπριακού, πρέπει να το αντιστρέψουμε. Είναι η κυπροποίηση της Αμμοχώστου. Αυτή τη στιγμή η Αμμόχωστος δίδει το μήνυμα των προοπτικών μιας λύσης του Κυπριακού, δεδομένου ότι θα καυθεί η τουρκική αδιαλλαξία και ότι θα δημιουργηθούν συνθήκες για μια βιώσιμη λύση του Κυπριακού. Όσον αφορά τον κόσμο, Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους, ναι, μπορούμε να το ζούμε θετικά, γιατί υπάρχει ένα θετικό κλίμα για να προχωρήσουμε σε μια λύση του Κυπριακού. Δεν μπορώ να βάλω το χέρι μου στη φωτιά για ηγεσίες και ιδιαίτερα μιλώ για την τουρκοκυπριακή ηγεσία. Δεν μπορώ να μιλήσω για τον κύριο Νερόγλου, διότι οι τελευταίες εξελίξεις που θα ήταν πολύ εύκολες να κάναμε ένα πρώτο βήμα και ήταν κάτι το ελάχιστο που μπορούσε να ζητήσει η δική μας πλευρά για την Αμμόχωστο, δηλαδή να μπουν ξένοι εμπειρογνώμονες για να σωθεί μια πόλη, η αντίδραση του μαζί με η αντίδραση της Τουρκίας έχει απογοητεύσει και έχει δώσει, θα έλεγα, λαθασμένα μηνύματα. Δεν αργεί να καρπίσει τα στάχη. Δεν χρειάζεται μακρύ καιρό για να φουσκώσει της πίκρας το προζύμι. Δεν χρειάζεται μακρύ καιρό το κακό για να σηκώσει το κεφάλι και ο άρρωστος νους που αδειάζει δεν χρειάζεται μακρύ καιρό για να γεμίσει με την τρέλα. Νήσος της έστη. Η Αμμόχωστος, η Κύπρος ολόκληρη μετρούν 40 χρόνια διαίρεσης. Ποιος κερδίζει από τη διχοτόμηση του νησιού, ποιος βολεύεται από μια στοιχειωμένη πόλη, ποιος όμως μπορεί να αμφισβητήσει αυτό τον αναχρονισμό. 40 χρόνια μετά, ορισμένοι άνθρωποι ξανασυναντιούνται. Ψάχνουν τον τρόπο να υπερβούν τη διαίρεση. Έχουν την ίδια έγνοια, την ίδια αγωνία για το μέλλον της Αμμοχώστου. Θέλουν να συνεννοηθούν, να μιλήσουν την ίδια γλώσσα, να χτίσουν μια νέα προοπτική για το μέλλον της Αμμοχώστου, τη ξακουστή πόλη της Μεσογείου. Εμείς σαν την κοινοτική πρωτοβουλία για την Αμμόχωστο έχουμε ένα πολύ συγκεκριμένο όραμα, το οποίο είναι και ρεαλιστικό και είναι και υλοποιήσιμο. Και είναι υλοποιήσιμο γιατί ήρθε αυτή η πρωτοβουλία από τους Τουρκοκύπριους να μας πει ουσιαστικά ελάτε πίσω στην πόλη σας, την πόλη μας, να την ανοικοδομήσουμε. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς ξεκινήσαμε. Εμείς είχαμε ένα όραμα για τις δικές μας περιοχές, αυτοί για τις δικές τους, για την εντός των τυχών πόλη. Και είπαμε, ρε παιδιά, να κάτσουμε να μας παρουσιάσετε εσείς τις δικές σας ιδέες και εμείς να σας παρουσιάσουμε τις δικές μας. Λοιπόν, στην επόμενη συνάντηση, όταν τα παρουσιάσαμε, ήταν σχεδόν τα ίδια. Διότι είχαμε πει θα μιλήσουμε για όλη την πόλη, όχι να μιλάμε εμείς για το Βαρόσια και εσείς να μιλάτε για... Λοιπόν,
Και ήταν πολύ εύκολη η ανάπτυξη της φιλίας και της συνεργασίας πάνω σε αυτά, διότι θέλουμε τα ίδια πράγματα. Θέλουμε το καλό για την πόλη μας και αυτή είναι η πόλη όλων των Αμμοχοσκιανών, Τουρκοκύπριων και Ελληνοκύπριων. Biz 2010'da arkadaşlarımızla Mausa'da bir araya geldiğimizde şöyle bir tespit yaptık. Kıbrıs sorunu maalesef yürümüyor. Çözüm konusunda bir hareketlilik yok. O günlerde çökmüş vaziyetteydi her şey. Ve bir tetikleyici faktöre ihtiyacımız vardır. Ve biz Mausa'da bu tetikleyici faktörün olabileceğini düşündük. Özellikle atıl olarak duran ve yıllardır hayalet şehir olarak bilinen Maraş'ın, Varoşa'nın yasal sahiplerine geri verilmesi, Mausa limanının ki o da atıl vaziyette duruyor. Çok sınırlı bir iş yapılıyor orada. Tekrardan uluslararası denizciliğe açılması ve Mausa Kale kentinin de tekrardan Dünya Kültür Mirası listesine alınarak restore edilmesi gibi bir paket sunduk. Dedik ki eğer bunlar gerçekleşirse iki taraf da kazanır, iki toplum da kazanır, Mausalılar da kazanır, Kıbrıs da kazanır ve çözüm o dönemde çözüm görüşmeleri tamamen durmuştu ve bir şekilde bu bir ivme kazanır. Bu çözüm konusundaki müzakereler belki tekrardan başlayabilir ve hatta çözüme adım adım da Mausa'dan başlayarak gidebiliriz diye düşündük. Είναι ένα όραμα για την αναζωογόνηση και την οικονομική ανάπτυξη όλης της Αμμοχώστου, όλης της ευρύτερης Αμμοχώστου, που έχει στο κέντρο της το πώς θα ξαναγίνει αυτή η πόλη ένας μαγνήτης για τις νέες γενναίες. Δηλαδή για να μπορέσουν να ξαναχτιστεί αυτή η πόλη, η κοινωνία της, η οικονομία της, η ζωή της για όλους, αλλά οι νέες γενναίες θα είναι η ραχοκοκαλιά που θα δώσει βάθος στο μέλλον για αυτή την πόλη. Το κεντρικό σημείο της ιδέας είναι η συνεργασία όλων των μερών της πόλης μεταξύ τους. Δηλαδή είναι η εντός των τυχών πόλη, είναι το λιμάνι, είναι οι άλλες περιοχές της πόλης εκτός των τυχών, νότια, βόρεια. Όλες έχουν κάτι να προσφέρουν διαφορετικό και όλες μαζί γίνεται μια πόλη που μπορεί να πάει μπροστά. Ξεχωριστή πορεία στο μέλλον για τα ξεχωριστά κομμάτια δεν οδηγεί πουθενά. Αυτή τη στιγμή η Αμμόχωστος είναι σαν ένα πουλί με ένα φτερό. Και πρέπει να της δώσουμε και το δεύτερο φτερό και να της δώσουμε δύναμη με το καλό, με τη λύση για να μπορέσει να αναπτυχθεί. Ben tabii 1974'te 7 yaşındaydım. Ama babam daha önce Maraş'ta iş yapmış bir tüccar olduğu için babamın orada çok ciddi bir çevresi vardı. Dolayısıyla da biz 1974'e kadar olan dönemde çocukluğumuzu hep Maraş'ın o büyüleyici, renkli atmosferinde geçirdik. Tabii 74'ten sonra en üzüldüğümüz taraf Mausa en modern kentken maalesef bugün baktığımızda 74'ten sonra en büyük köy konumuna getirilmiştir. İşte Türkiye müdahalesini yaptı 74'te. Maraş'ı rehin aldı. İşte bunu bir pazarlık kozu olarak elimde tutayım dedi. Ama Türkiye Maraş'ı rehin alırken bölgede yaşayan Kıbrıslı Türklerin geleceğini de rehin aldı. Ve ben daima şunu söylerim. Biz aslında Mausa'da bir ölüyle yaşar gibiyiz. Yani kucağınızda bir ölü, sabah akşam gözünüzü açıp kapıyorsunuz bu ölüyle birlikte. Bu kadar dramatiktir bizim durumumuz. Ve genelde herkes işte Lefkoşa'ya odaklanır. İşte Avrupa'daki son bölünmüş başkent diye. Ama Lefkoşa'ya baktığınızda işte sadece 1-2 sokakta ara bölgedeki yaşam durmuştur. Lefkoşa'nın işte her iki yakasında da yaşam bir şekilde devam etmektedir. Mausa'da durum böyle değildir. Mausa'da Maraş'ı alıp bir şekilde işte hayalet kente çevirdikleri için Mausa'nın yarısı yok gibidir. Η Αμμόχωστος έχει έναν χαρακτηριστικό που δεν έχει άλλη περιοχή της Κύπρου και αυτό είναι μια αχτή, αμμώδης αχτή, μήκους 6 χιλιόμετρων. Επομένως μιλούμε για έναν πλούτο που πραγματικά αυτή τη στιγμή παραμένει αχρησιμοποιητός. Είναι τραγικό και πάλι να ακούεις τους Τουρκοκύπριους να σου λένε ότι η Αμμόχωστος κάποτε ήταν
η τουριστική πόλη της Κύπρου και σήμερα το καλοκαίρι είναι κενή. Δεν έχει καμιά οικονομική δραστηριότητα γιατί δεν έχει τουριστικές διευκολύνσεις. Όλες οι turistiικές διευκολύνσεις εμπάνω στην ακτή μέσα στην εγκλωβισμένη περιοχή. Bir araştırma yaptık. Yaklaşık bir yıl kadar oluyor bu araştırmayı yapalı biz. Araştırmamızın amacı aslında bizim bu dillendirdiğimiz görüşlerin toplumda ne kadar benimsendiğini, toplumsal bir tabanı olup olmadığı noktasındaydı. Belli başlı sorular sorduk. Belki de en önemli sorduğumuz soru Kıbrıs'ın, Mausa'nın kapalı bölgesinin yani Maraş bölgesinin iadesi karşılığında Mausa Limanı'nın da açılmasını kabul ediyor musunuz? Kapsamlı bir çözüm dışında böyle bir adımın atılması hakkında ne düşünüyorsunuz biçimindeydi. %73 oranında Mausalı bu görüşü destekliyor. Yani Maraş'ın yasal sahiplerine iadesiyle birlikte Mausa Limanı'nın uluslararası ticarete açılmasını %73 Kıbrıslı Türk toplumu destekliyor. Bunun yanında sorduğumuz başka sorular da vardı. Şimdi özet olarak gideceksem mesela böyle bir yapılanmanın yani böyle bir adımın ekonomik olarak katkı yapıp yapmayacağı sorusunu sorduk. Neredeyse %90'a yakın, %86 civarındaydı sanırım. İnsanımız, Kıbrıslı Türk toplumundan insan bunun ekonomik faydasının yüksek olacağını ve ekonomik anlamda umut vaat edici olduğunu söyledi. Bu böyle bir açılımın iki toplumlu ilişkilere artı değer sağlayıp sağlayamayacağını sorduk. Yine aynı şekilde Mausa'da yaşayan insanların %65'i böyle bir açılımın iki toplumlu ilişkilere artı değer sağlayacağını ve geliştirebileceğini söylediler. Sanırım bu üç nokta özellikle son derece önemlidir. Πιστεύουμε ότι η επαναδραστηριοποίηση της Αμμοχώστου θα δημιουργήσει έναν καινούριο κέντρο τουριστικής δραστηριότητας. Εκείνο όμως που έχει γίνει εντωμεταξύ, οι Τουρκοκύπριοι έχουν δημιουργήσει κάτι διαφορετικό. Έχουν δημιουργήσει έναν πάρα πολλά μεγάλων και γνωστών πανεπιστήμιων, το οποίο προσελκύει μέχρι 11-12 φοιτητές. Άρα η μελλοντική μας εικόνα του τι μπορεί να είναι το Βαρόσιν είναι ένας μεγάλος τουριστικός προορισμός μαζί με έναν πανεπιστήμιο. Και έναν τρίτον στοιχείο που βλέπουμε ότι θα προσθεθεί σε τούτες τις δραστηριότητες είναι ο πολιτισμός. Υπάρχει και έναν τέταρτο στοιχείο ότι προσβλέπουμε ότι η Αμμόχωστος δεν θα είναι η εγκλωβισμένη περιοχή και η εντυχισμένη Αμμόχωστος και τα περίχωρα, αλλά θα ήταν πολύ πιο πλατιά. Θα περιλαμβάνει και τη Σαλαμίνα, θα περιλαμβάνει την Έγκομη και θα περιλαμβάνει και τον Απόστολο Βαρνάβα. Επομένως, βλέπουμε ότι υπάρχουν προοπτικές να δημιουργήσουμε κάτι εντελώς καινούριο. Και είναι σημαντικό να πούμε ότι προσβλέπουμε αυτό το πράγμα να είναι για αμοιβαίο όφελος και των Ελληνοκυπρίων και των Τουρκοκυπρίων. Γι' αυτό και βλέπετε ότι η πρωτοβουλία της Αμμοχώστου είναι μια κοινή προσπάθεια μεταξύ εμάς τους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους να δημιουργήσουμε κάτι για όφελος και των δύο κοινοτήτων. Δίνουμε με αυτήν την πρωτοβουλία μια νέα δυναμική, την οποία εμείς καταφέραμε να τη φέρουμε πολύ κοντά στους ξένους και στους Αμερικανούς κυρίως, οι οποίοι βοηθούν πάρα πολύ σε αυτόν τον τομέα. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι όταν είχαμε τη συνάντηση με τον αντιπρόεδρο των Αμερικανών, τον κύριο Μπάιντεν, και του είπα ότι αν δεν μας βοηθήσετε εσείς δεν μπορεί να γίνει τίποτα, και μου είπε να επιλέξει, θα την έχετε αυτή τη βοήθεια. Και νομίζω ότι αυτή η κοινωνική πρωτοβουλία έδωσε μια άλλη διάσταση. Οποιοςδήποτε μελετητής, ερευνητής, επενδυτής να στηριχτεί και να κάνει αυτό που πρέπει να γίνει, και το πρώτο που πρέπει να γίνει είναι αυτό που δυστυχώς μας αρνηθήκαν και εμείς βοηθήσαμε να γίνει αυτό, να μπουν οι ειδικοί μελετητές μέσα, οι ερευνητές στην κλειστή πόλη και να κάνουν τη μελέτη τους,
Αλλά εμείς εβάλαμε σε αυτή τη μελέτη πρέπει να περιληφθεί και η εντός των τυχών πόλης, η Αμμόχωστος εδώ, αλλά και η ευρύτερη περιοχή μέχρι τη Σαλαμίνα, τον Απόστολο Βαρνάβα, τον Άγιο Λουκά, το Κάτω Βαρόσι και όλες αυτές οι περιοχές να ενταχθούν σε αυτό το σχέδιο το ενιαίο το οποίο στηρίζει αυτή η κοινοτική πρωτοβουλία. Η ομάδα πρωτοβουλίας Αμμόχωστος η πόλη μας συστάθηκε πριν 2 χρόνια ακριβώς με πρωτοβουλία ορισμένων αμμοχωστιανών φίλων με σκοπό αρχικά ήταν για να ενημερώσουμε τη νέα γενιά των βαροσωτών πώς επερνούσαμε τις ώρες μας εμείς στην Αμμόχωστο. Πράγματι η συνεργασία των δύο ομάδων, το Αμμόχωστος η πόλη μας και το Famagusta Initiative, ξεκίνησε πριν 2 χρόνια ακριβώς. Είναι ανθρώποι οι οποίοι ξεκίνησαν αυτή την πρωτοβουλία πριν από μας. Εμείς τους γνωρίσαμε στην Αμμόχωστο μέσα από επαφές και φίλους και από τότε αρχίσαμε μια μαζί συνεργασία μέσω κοινών εκδηλώσεων, όπως έκαναμε και την αλυσίδα το 2013 τον Οκτώβριο έξω από το Δημοτικό Στάδιο με μουσική συναυλία κτλ. Όπως διοργανώσαμε μαζί τον επιτάφιο του Αγίου Γεωργίου του Εξορεινού, όπως διοργανώσαμε μαζί τον κατακλυσμό του 2014. Η επαναλειτουργία της Εκκλησίας του Αγίου Γεώργιου του Εξορεινού, ύστερα από 57 ολόκληρα χρόνια, ήταν μια σημαντική ημέρα για την Αμμόχωστο και όχι μόνο. Μια δραστηριότητα που έστειλε το μήνυμα της ενότητας και της ελπίδας σε Ελληνοκύπριους αλλά και Τουρκοκύπριους. Ένα γεγονός το οποίο καλύφθηκε από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στο νησί μας. Τελέστηκε το πρωί για πρώτη φορά ύστερα από 55 χρόνια η Θεία Λειτουργία στην Εκκλησία του Αγίου Γεωργίου Εξορεινού στην εντός των τυχών κατεχόμενη πόλη της Αμμοχώστου. Της Θείας Λειτουργίας χωροστάτησε ο Μητροπολίτης Κωνσταντίας και Αμμοχώστου Βασίλειος. Παρέστησαν ο Δήμαρχος της κατεχόμενης πόλης Αλέξης Γαλανός και πλήθος κόσμου. Ο ναός του Αγίου Γεωργίου του Εξορεινού στην εντός των τυχών πόλη της Αμμοχώστου ήταν πολύ μικρός για να χωρέσει το πλήθος πιστών που μετέβησαν να προσκυνήσουν την εκκλησία, η οποία ήταν για 55 ολόκληρα χρόνια κλειστή, είχε να λειτουργήσει δηλαδή από το 1958. Το γεγονός ότι λειτουργήσαμε τον Άγιο Γεώργιο τον Εξορεινό μέσα στην παλιά Αμμόχωστο αποτελεί ένα θαύμα. Κανένας δεν το ανέμενε. Όταν μου είπανε για λειτουργία στον Άγιο Γεώργιο τον Εξορεινό μέσα στην παλιά πόλη, εγώ διερωτώ μου, είναι αλήθεια αυτό που ακούω? Βεβαίως αυτό για μένα σαν Μητροπολίτης της Αμμοχώστου έχει ακόμα περισσότερη σημασία, γιατί όταν πρωτολειτουργήσα μέσα στον Άγιο Γεώργιο τον Εξορεινό, μέσα στη μεσαιωνική πόλη, τότε είπα ναι, τώρα αισθάνομαι ότι όντως είμαι ο Μητροπολίτης της Αμμοχώστου. Γιατί μέχρι τώρα λειτουργούσαμε, ναι, λειτουργήσα στον Απόστολο Βαρνάβα αρκετές φορές. Ναι. Λειτουργήσα στον Άγιο Προκόπιο στη Σύγκραση αρκετές φορές. Όμως η λειτουργία μέσα στη μεσαιωνική πόλη της Αμμοχώστου, που όπως σας ανέφερα και πριν, μια πόλη η οποία συγκεντρώνει την ιστορία της δεύτερης χιλιετίας της Κύπρου, δεδομένου ότι η παλιά Αμμόχωστος από τότε που κατελήφθη από τους Οθωμανούς το 1571, όλες οι εκκλησίες που υπήρχαν μέσα στην παλιά πόλη δεν λειτουργούσαν και ο Άγιος Γεώργιος Εξορεινός λειτουργήσε μόνο από το 1929 και σταμάτησε το 1957. Καταλαβαίνετε τι σημασία έχει όχι μόνο να λειτουργήσουμε, βασικότατο γεγονός, αλλά σήμερα μέσα στον Άγιο Γεώργιο τον Εξορεινό έχουμε τοποθετήσει εικόνες.
που είναι μια συνεχής μαρτυρία της παρουσίας του χριστιανισμού μέσα σε ένα τέτοιο χώρο. Ξέρετε ότι για χρόνια τώρα ήταν πολύ δύσκολο και αντιμετωπίζαμε μια πολύ αδιάλακτη στάση από πλευράς Τουρκίας και του καθεστώτος, του μορφώματος απέναντι όσον αφορά τη λειτουργία των εκκλησιών μας. Τον τελευταίο χρόνο, τα τελευταίους 2-3 χρόνια, αρχίζουν δειλά κάποιες εκκλησίες μας με τη βοήθεια και ξένων διπλωματών και του ευρωπαϊκού παράγοντα και λειτουργούν. Και θεωρώ ότι η λειτουργία του είναι κλεισά και μικρόν στη μεσαιωνική Αμόχωστον, με ωραία ιστορία ο Άγιος Γεώργιος, ο Εξωρινός, ο οποίος εξόριζε τους εχθρούς του. Αυτό το πήραμε σε μια πολύ, θα έλεγα, άσχημη κατάσταση, το στολίσαμε, του βάλαμε εικόνες και λειτουργεί περίπου μια φορά το μήνα. Και έρχεται πολλοί κόσμος, με πολλή συγκίνηση. Είναι η επανασύνδεση της ιστορίας με το παρόν και από εκεί πέρα ξεκινά το κτίσιμο για το μέλλον, που με αυτόν τον τρόπο εμείς τουλάχιστον ως Εκκλησία πρέπει να δουλέψουμε, τονίζοντας την ανάγκη λειτουργίας όχι μόνο του Αγίου Γεωργίου του Εξωρινού, αλλά όλων των εκκλησιών μας και στην Αμόχωστο και σε όλη την κατεχόμενη περιοχή, να προσπαθήσουμε με αυτόν τον τρόπο να αποφύγουμε τον εκτουρκισμό, γιατί δυστυχώς γεμίζει η κατεχόμενη Κύπρος με τζαμιά, και να τονίσουμε το δικαίωμα του λαού μας να επιστρέψει και στις εκκλησίες του και στους χώρους που είναι η πατρίδα που μας γεννήσε. Αυτό είναι ένα πράγμα που παραδίδεται στον ιδιοκτήτη του. Bir kilise anahtarıdır. Υπάρχει μια μεγάλη μερίδα ανθρώπων, Τουρκοκυπρίων, οι οποίοι επιδιώκουν τη λύση. Φαίνεται ότι τα βήματα που έκαναν οι Τουρκοκύπροι ήταν λίγο περισσότερα που ενόχλησαν τις κατοχικές αρχές. Όταν την ημέρα που κάναμε την ακολουθία του επιταφείου μου παρέδωσαν το κλειδί της εκκλησίας και είπε ο κύριος Ινατσί ότι δεν είναι δώρο αυτό, είναι επιστροφή στον ιδιοκτήτη του, είχε ενοχλήσει αυτό το πράγμα. Και τότε, αν θυμόσαστε, μας είχαν απαγορεύσει τις 2 επόμενες λειτουργίες. I have been the mayor of the Famagusta for 20 years, and in that time, for 20 years, I always believed that the Varosha should be returned to its legal owners. But at the same time, this returning should also be considered as a part of the comprehensive solution, a contribution to the comprehensive solution. Φίλοι του άλλου πολέμου, σε αυτή την έρημη συννεφιασμένη ακρογιαλιά σας συλλογίζομαι καθώς γυρίζει η μέρα. Εκείνοι που έπεσαν πολεμώντας και εκείνοι που έπεσαν χρόνια μετά τη μάχη. Εκείνοι που είδαν την αυγή μέσα από την πάχνη του θανάτου ή μες στην άγρια μοναξιά κάτω από τ' άστρα. Νιώσανε πάνω τους μαβιά μεγάλα τα μάτια της ολόκληρης καταστροφής. Και ακόμη εκείνοι που προσεύχονταν όταν το φλογισμένο ατσάλι πριόνιζε τα καράβια. Κύριε, βόηθα να θυμόμαστε πώς έγινε τούτο το φωνικό. Την αρπαγή, το δόλο, την ιδιοτέλεια, το στέγνομα της αγάπης. Κύριε, βόηθα να τα ξεριζώσουμε. «40 χρόνια μετά, η υπόθεση της Αμοχώστου εξακολουθεί να είναι μετέωρη. Αναζητούμε μια χαραμάδα, μια βάσιμη ελπίδα που να αλλάξει τη μοίρα της πόλης.
Αναζητούμε τη χαραμάδα μέσα από τη δύναμη των ανθρώπων, των αμμοχωστιανών που γεννήθηκαν, μεγάλωσαν και έζησαν τα ωραιότερα χρόνια της ζωής τους εδώ στην κοσμοπολίτικη πόλη. Αναζητούμε τη δύναμη των ανθρώπων που βιώνουν σήμερα την πόλη και με τις μνήμες τους, τα έργα τους, τα σχέδιά τους και τα όνειρά τους για το μέλλον διεκδικούν μια διαφορετική Κύπρο, μια ελεύθερη Κύπρο. Θέλουμε να παραδώσουμε στα παιδιά μας μια πατρίδα ενωμένη. Βέβαια, μέσα στα πλαίσια μιας λύσης που να μπορούμε να ζήσουμε με αυτήν, μιας βιώσιμης λύσης. Μια λύση όμως που να δει την ευκαιρία να σταθεί στα πόδια της η Κύπρος σαν κράτος, με όλα τα δικαιώματα ενός κράτους και μιας δίκαιης Κύπρου απέναντι όλων των πολιτών της. Ο περιορισμός είναι τόση η προοπτική που υπάρχει που είναι απίστευτο. Είναι πραγματικά, σας λέω, είναι απίστευτο. Φτάνει να θελήσουν οι κυβερνώντες και οι μεγάλες δυνάμεις και από πάντων η Τουρκία και να έρθει να δώσει την ευκαιρία και στους Τουρκοκύπριους, τους αμμοχωστιανούς, να μπουν σε μια νέα οικονομική φάση και δραστηριότητα, διότι αυτό που τους στεναχωρεί αυτή τη στιγμή ουσιαστικά είναι το γεγονός ότι ζουν δίπλα από μια εγκαταλελειμμένη, ερειπωμένη πόλη και δεν έχουν την ανάπτυξη και την προβολή που κανονικά θα έπρεπε να είχαν εάν η πόλη ήταν ανοιχτή και αν μπορούσε να υπάρχει και η διακίνηση και η ευημερία για όλους τους κατοίκους. Benim Kıbrıs anlayışım kendi yaşadığım yerden başlıyor. Bölünmüş bir kentte yaşamış olmaktan ve kendi doğal ve değerlerini kaybetmiş bir yerde yaşamış olmaktan mutsuzum. Bunun değişmesi için de öncelikle adada ve yaşadığım bölgede iradeyi kendimin sahip olması gerektiğine inanıyorum. Bunun için de birlikte Kıbrıslı Rumlar ve Kıbrıslı Türkler birlikte hareket etmemiz gerektiğine inanıyorum. Şu an ben sahil kasabasında yaşıyorum ama deniz kenarına gitmem çoğu zaman mümkün değil. Yaklaşık 16 kilometrelik deniz sahilinin 500-600 metresine erişebiliyoruz. Geriye kalan bölümü askerlerin kontrolü altındadır. Bu bile aslında nasıl bir Mausa'da yaşamak istiyorsam ben yüzü denize dönük bir Mausa'da yaşamak istiyorum. Sırtı denize dönmüş değil. Να ανοίξει η πόλη μας όσοι ζήσαν και όσοι μπορούν να επιστρέψουν και εμείς πραγματικά αν ζούμε να πάρουμε τα οστά των γονιών μας. Αυτό λέμε με τον αδερφό μου συνέχεια. Στον τόπο τους, εκεί που ήταν οι ρίζες μας, που είναι οι αναμνήσεις μας, τα καλύτερα χρόνια της ζωής μας, χάσαμε τα δυστυχώς στην προσφυγιά. Έφυγα από την Αμμόχωστο των 36 χρονών. Είχα την κόρη μου 16 χρονών. Πότε να πάμε. 40 χρόνια, ζήσα πιο πολλά χρόνια στη Λάρνακα παρά στην Αμμόχωστο. Όμως, δεν λέω είμαι σκαλιώτισσα, εγώ είμαι βαροσότισσα. Γέννημα θρέμμα του Βαροσού. Πώς θέλω να πάω και έτσι όπως είναι το Αμμόχωστος, να πάμε. Maraş'ın yasal sahiplerine iade edileceği, yönetimin yeniden varılacak anlaşma uyarınca şekillendirileceği bir Mausa'dır, bütünleşmiş bir Mausa'dır arzumuz. Ve her şeyden evvel de yani bunu yapmak için işte bütünlüklü çözümü beklemeye de gerek yoktur. Mausa bize göre zaten çok güzel bir ortak çalışma mekanı olarak düzenlenebilir. İki toplum burada hayata yeniden başlar, hayatı yeniden paylaşır, birlikte üretir, geleceğe birlikte bakmaya çalışır ve bu model de geleceğin Kıbrıs'ına, Birleşik Kıbrıs'ına bir pilot model teşkil eder. Bizim arzumuz budur. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει κάποια συναισθήματα να τα εισπράξουμε. Η αυτοπροστασία, να μην βλέπουμε τι συμβαίνει και να νομίζουμε ότι έμειναν τα ίδια και περιμένουμε μια λύση μετά από διαπραγμάτευση είναι λάθος. Πρέπει να ξέρουμε καταρχάς αν θέλουμε τη λύση, που είναι πολλά βασικό ερώτημα. Γιατί όπως σας είπα η περίοδος της ξεγνιασιάς και της αθωότητας από τη στιγμή που ανοίξαν τα οδοφράγματα τέλειωσε. Το μέλλον της πόλης μου είναι το μέλλον της Κύπρου και το μέλλον της Κύπρου είναι η ελευθερία. Εντελώς η ελευθερία. Χωρίς κανέναν απολύτως όρο. Ποδάτσεδα να δούμε. Δηλαδή, βολεύει ίσως να συνεχίσουμε το κλάμα. Εγώ δεν βολεύκομαι με το κλάμα.
Εγώ θέλω να δω μπροστά μου και γι' αυτό τον πόνο μου κρατώ το 40 χρόνια. Τον πόνο του πατέρα μου, του θκιού μου, των αδερφών μου, κρατώ τον μέσα μου. Θέλω να ακούσω και από τις υπόλοιπους Κύπρους, τους Λεμεσανούς, τους Λαρνακείς, τους Παφίτες. Τι θα γίνει? Εγώ θέλω να ανοίξει το Βαρόσι και μια ευκαιρία τεράστια και για δουλειά, να δούμε πώς θα προχωρήσουμε, να δουλέψουμε μαζί. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Έχει προβλήματα, σίγουρα έχει προβλήματα, αλλά θέλει θάρρος το πράγμα. Και θέλει να μην χωνούμαστε κάτω από το συναίσθημα μας και τον πόνο μας και τη μιζέρια μας και το καρτερούμε μέρα νύχτα. Εγώ καρτερώ 40 χρόνια, δεν θέλω να καρτερώ πια, θέλω να δω να γίνει κάτι. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά από το να συνομιλήσουμε. Όμως εγώ εκείνο που λέγω, ότι μέσα από τις συνομιλίες όλος ο λαός πρέπει να αγωνιστούμε για να κτιστεί η λύση του προβλήματος. Αν και επίσκοπος θα έλεγα ότι η λύση δεν θα αποτελεί ένα θαύμα που θα κοιμηθούμε σήμερα και αύριο θα έχουμε λύση. Χρειάζεται όλοι να συμβάλλουμε, ο καθένας με τον δικό του τρόπο, για να λυθεί το πρόβλημα. Και δεν θα πρέπει να επαναπαυόμαστε ότι καλά είμαστε σήμερα. Δεν είμαστε καλά με την διαίρεση της πατρίδας μας. Τώρα καλύτερα να λησμονήσουμε πάνω σε τούτα τα χαλίκια. Δεν φελά να μιλάμε. Τη γνώμη των δυνατών ποιος θα μπορέσει να τη γυρίσει, ποιος θα μπορέσει να ακουστεί. Καθένας χωριστά ονειρεύεται και δεν ακούει το βραχνά των άλλων. Ναι, όμως ο μαντατοφόρος τρέχει. Και όσο μακρύς κι αν είναι ο δρόμος του, θα φέρει σε αυτούς που γύρευαν να λυσοδέσουν τον Ελίσποντο το φοβερό μήνυμα της Σαλαμίνας. Φωνή Κυρίου επί των υδάτων, νήσος της έστη. Thank you.